Λοιπόν, φέτος σκέφτηκα να φτιάξω εγώ τσουρέκια στο σπίτι. Να μην αγοράσω. Φέτος το σκέφτηκες. Αμέ. Έχουν ανεβεί τιμές και δεν συμφέρει να φτιάξεις τίποτα. Συμφέρει, γιατί. Δεν συμφέρει. Γιατί? Να πας σε ένα φούρνο να πάρεις. Έχει εδώ δεν πιο κάτω θέλω. φούρνο να πας να πάρεις. Θέλω να το φτιάξω με τα χεράκια μου. Δεν πειράζει. Γιατί? Θα σου δείξω εγώ πώς φτιάχνω τα τσουρέκια και σε φτιάξε κουλουράκια να μυρίσει και το σπίτι να κάνεις ό,τι θες. Δεν θέλω να φτιάξω κουλουράκια, τσουρέκια θέλω να φτιάξω. Τα τσουρέκια δεν θα δώσεις 200 € να φτιάξεις κατσουρέκια που αξεραθούνε. 200 € για 10 τσουρέκια είναι 200 δυνατόν. €, ναι, γιατί πόσο νομίζεις, δεν θα τα ψήσεις, δεν θα κάτσεις να τα φτιάξεις. Μόνο αυτά είναι. Το σκέφτηκα και θα σου κάνω πικάρι φέτος και θα σε ακούσω. Δόξα τω Θεώ, πρώτη φορά στην ιστορία. Θα κόψουμε το ζυμάρι μας που είναι για τσουρεκάκι. Θα κόψουμε από 200 γραμμάρια 2 κομμάτια των 200 γραμμαρίων για να βγει μισό κιλό. Ναι. Θα το κάνουμε φυτίλια στην αρχή. Τι είναι φυτίλια? Φυτίλια είναι όταν είναι έτσι το ζυμάρι, εδώ είναι κομμένο, εντάξει. Το παίρνεις και το κάνεις έτσι. Ναι. Και το αφήνεις να ξεκουραστεί λίγο και μετά το ξανακάνεις, το ανοίγεις κι άλλο. Ωραία. Και μετά θα το μορφοποιήσουμε να γίνει τσουρεκάκι πλεξούδα έτσι όπως το βλέπεις ωραίο. Που πας στο φούρνο και τα αγοράζεις. Ναι. Όχι εσύ, γιατί εσύ είσαι τσιγκούνα. Και πόση ώρα μας παίρνει όλη αυτή η διαδικασία? Εμένα στο μαγαζί θα μου πάρει μια ώρα. Εσένα στο σπίτι θα σου πάρει 3 μέρες. Τότε καλύτερα που δεν θα το κάνω σπίτι. Τώρα που τα κόψαμε, παίρνουμε τα ζυμαράκια και τα κάνουμε φυτίλια για να δημιουργηθούν ίνες που τραβάτε το τσουρέκι και κάνει γραμμές. Αυτό εδώ το πράγμα μέσα στο τσουρέκι που βλέπετε, γι' αυτό το κάνουμε. Έχουμε ανοίξει τα φυτιλάκια μας, τα έχουμε κάνει όσο χρειάζεται και εδώ διπλώνουμε, φλέκουμε σφιχτά λίγο. Μία πάνω, μία κάτω στα βρωτά. Κάνουμε την ουρίτσα και τσακ την ουρίτσα από πίσω και μέσα. Έτοιμο. Τώρα που είναι έτοιμο, πάμε να το βάλουμε στη στόφα. Εδώ έχει ζέστη και υγρασία για να μην ξεραίνονται και να φουσκώσουν. Και όταν φουσκώσουν, αυγουλάκι και στο φούρνο. Έτοιμα τα τσουρεκάκια μας. Αν θες να τα γευτείς κι εσύ, θα μας βρεις στη Λικούργου 27 στην Αγία Βαρβάρα, αλλιώς στην eFood και στη Wolf. Καλό Πάσχα!